SpaceZ, μια ευκαιρία για όλους. Με κάθε εγγραφή που θα έχω στην περιγραφή το link μου, κερδίζετε 10 ευρώ στο πορτοφόλι σας άμεσα. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να κάνετε την εγγραφή, να ενεργοποιήσετε την εικονική κάρτα της SpaceZ και μετά να κάνετε μία επαλήθευση με το να βάλετε την ταυτότητά σας και να κάνετε μία κλήση στην Κοσμοτέ PayZ που θα εξακριβώσει τα στοιχεία και την ταυτοποίηση. Αμέσως μετά θα μπουν 1010 coins, τα οποία πατώντας επάνω που λέει εξαργύρωση εδώ, θα κερδίσετε τα 10 ευρώ. Εάν θέλετε να συστήσετε κόσμο, για κάθε ένα άτομο που θα μπαίνει θα κερδίσετε 5 ευρώ. Και έχει και βέβαια το προνόμιο του cashback, που μπορείς να πληρώνεις και να κερδίσεις από τις αγορές